Δεν θυμίζω, Γερίνια στο 36 με πέναλτι, στο 50 λεπτό ισοφάριση με τον Εμβιλά. Για να δούμε τώρα τον Κρμέντσικ. Εκτελεί 2-1 ο ΠΑΟΚ. Στο 90 λεπτό ο ΠΑΟΚ παίρνει κεφάλι στο σκορ με τον Μίχαλ Κρμέντσικ. Μεγάλος πρωταγωνιστής ο Τσέχος. Δείτε ξανά. Καταπληκτική assist του Ζίβκοβιτς. Ο Κρμέντσικ αυτή τη φορά σημαδεύει σωστά, νικάει τον Ζωσέ Σα. Ξεκίνησε από κανονική θέση ο Τσέχος, πλασάρει ιδανικά στην δεξιά γωνία τον Πορτογάλο γκολκίπερ του Ολυμπιακού και ο ΠΑΟΚ παίρνει κεφάλι στο σκορ για δεύτερη φορά στο παιχνίδι, λίγο πριν το φινάλε.